Λοιπόν, και μετά τον υπέροχο πρόλογο που μου έκανε ο Λεωνίδας, συνεχίζουμε την εβδομάδα μου. 3 καμπάνες μπροστά μας. Τι πιστεύετε ότι υπάρχει κάτω από την καμπάνα? Να ρωτήσουμε τον Μάριο. Ντομάτα, μανιτάρι, σοκολάτα. Ντομάτα, μανιτάρι, σοκολάτα. Εντάξει, κάτω από τις καμπάνες κρύβεται κάτι αγαπημένο μου. Να βοηθήσω λίγο. Αγαπημένο. Αγαπημένο, πολύ αγαπημένο. Λευτέρη, καμιά ιδέα? Ή 3 αγαπημένα πιάτα σας ή 3 αγαπημένες κοπές ζυμαρικών. Βουλωμένο γράμμα διαβάζεις. Αυτό πρέπει να βλέπει μέσα από τις καμπάνες. Άλλα ελί και κούπεπε, λάβασε Κύπρο. Άλλα ελί και κούπεπε. Για να δούμε. Λοιπόν, καμπάνα νούμερο 1. Έτοιμοι? Ανοίγω. Πάμε. Τι είναι? Ραβιόλι. Πρώτη καμπάνα ραβιόλι, γίνονται τα μάτια μου τέτοια. Του τίγρη, τα μεγάλα. Τι βλέπουμε? Ραβιόλι. Ωρε φίλε λαλό, δεν θα μου μιλούν οι μισοί μετά γιατί θα θέλουν ραβιόλι. Δεύτερη καμπάνα. Παπαρδέλες. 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 Τρίτη καμπάνα. Σπαγγέτι. Σπαγγέτι. Πιγκουίνι. Μου αρέσει. Έπεσα πολύ κοντά. Ταλιολίνι. Μέσα. Γι' αυτό σου λέω, βουλωμένο γράμμα διαβάζει, Λευτέρη. 3 διαφορετικά ζυμαρικά, αντιπροσωπευτικά. Να μιλήσουμε λίγο για τα ραβιόλι. Συγκεκριμένα έχουμε αυτή την κοπή. Μπορεί να κάνουμε τετράγωνα ραβιόλι, μπορεί να κάνουμε τρίγωνα ραβιόλι. Σε καμία περίπτωση δεν θα κάνουμε καπελέτι ή οτιδήποτε άλλο για ημιστό ζυμαρικό. Μιλάμε πάντα για ραβιόλι. Οκ. Παπαρδέλες γνωρίζουμε όλοι. Αυτή είναι η κοπή. Να δούμε και λίγο το μέγεθος. Πλατιά, Πανούλη, Πλατιά. Αυτές είναι οι παπαρδέλες. Παπαρδελάρες. Και εδώ τα ταλιολίνι. Οκ. Είναι λίγο πιο λεπτά από το άλλα κιτάρα. Σαν ζυμαρικά τα έχω δουλέψει και τα 3, αλλά προτιμάω full τα ραβιόλι. Και τι ζητάμε? Αυτό που ζητάμε από εσάς είναι εφάνταστα, δημιουργικά, νόστιμα και τεχνικά σωστά πιάτα. Με αυτά τα 3 είδη χειροποίητων ζυμαρικών. Πάστα φρέσκα. Οκ. Κάποιοι ήδη τυχεροί προπονηθήκατε χθες, χωρίς να το ξέρετε. Οι υπόλοιποι θα πρέπει να βάλετε τα δυνατά σας και να αξιοποιήσετε αυτές τις 3 διαφορετικές κατευθύνσεις με δημιουργικά πιάτα, γιατί είναι και τεστ δημιουργικότητα σήμερα, έτσι. Εννοείται ότι έχω έρθει διαβασμένος. Έχω και τον Γιώργο τον Ρίχα σπίτι που μας έκανε ιδιαίτερα μαθήματα, μας έδωσε τα tips του και τα σχετικά. Είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος τη σημερινή ημέρα. Διευκρινίζω σήμερα ότι θα έχετε όλοι τη δική μου ζύμη, τη δική μου πάστα φρέσκα. Άρα δεν θα χρειαστεί να κάνετε από την αρχή το ζυμαρικό, θα σας το δώσω έτοιμο εγώ. Φροντίστε λοιπόν να το διαχειριστείτε σωστά, να το ανοίξετε σωστά και να φανεί το αποτέλεσμα στα πιάτα σας. Ευχαριστώ, σεφ. Με γλίτωσες από πολλά τραύματα. Το εκτιμώ και θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να βγάλω ένα τέλειο πιάτο. Και θα το αφιερώσω κιόλας. Τεστ δημιουργικότητας αυτής της πολύ ιδιαίτερης εβδομάδας, τεστ δημιουργικότητας του Πάνου Ιωαννίδη. Εμείς θα δοκιμάσουμε όλες τις προσπάθειες και ψάχνουμε αυτόν που θα κάνει την καλύτερη και θα κερδίσει το χρηματικό έπαθλο των 1.000 ευρώ. Κάθε πάγκος, κάθε μονομαχία, ένας πόντος. Η μπριγάδα που θα συγκεντρώσει τους περισσότερους, νικήτρια μπριγάδα. Από την νικημένη μπριγάδα θα έχουμε και τους 2 επόμενους υποψήφιους προς αποχώρηση. Επαναλαμβάνω, υπενθυμίζω μάλλον, ότι η εβδομάδα θα καταλήξει κάπως διαφορετικά από ό,τι έχουμε συνηθίσει. Υπάρχει αυξημένος κίνδυνος αποχώρησης. Σήμερα προχωράμε, πρέπει να δώσουμε όλο το καλύτερό μας σε αυτό, να κάνουμε το step up για να μην ξαναγίνει αυτό που έγινε χθες. Νικητής της προηγούμενης δοκιμασίας, αρχηγός νικητής, ο Μάριος. Όλα τα πλεονεκτήματα θα είναι στα χέρια σου. Οπότε, Μάριε, έλα πάνω μαζί μας. Λευτέρη, περνά στη θέση σου παρακαλώ πολύ. Μάριε, οι χθεσινές σου επιλογές σε δικαίωσαν. Σαρωτική νίκη των Μπορντό. Για να δούμε αν θα δώσει και την ευκαιρία στους Γκρι να πάρουν τη ρεβάνς τώρα σήμερα. Εσύ θα διαμορφώσεις, θα σχηματίσεις όλα τα ζευγάρια, όσα και χθες. Έναν θα αφήσεις στον εξώστη από τους Γκρι. Με κοιτάει και τα λέω, θα τον υπνοτήσω που να είναι. Πώς φανάρι, σεφ. Θα έχουμε επανάληψη ημέρας. Ημέρα συνολικά, για να δούμε. Βέβαια. Για να δούμε. Και κοινά ζευγάρια. Ναι. Ναι.
Γιατί. Τα ίδια με χθες. Όχι, έναν περίπου γιατί έχει κάτι κόντρες ακόμη. Δηλαδή η Μέριλι με το Νέστρο είναι 1-1, που τα θυμούμε, οπότε πρέπει να γίνει 2-1. Μάρια, σχηματίζεις ζευγάρια. Εξαιρείς έναν από τους γκρι λόγω αριθμητικής ανισότητας. Ορίζεις σε κάθε πάγκο με τι θα μαγειρέψει, με τι θα ασχοληθεί. Το ζητούμενο δηλαδή, το βασικό ζητούμενο, έχουμε να κάνουμε με τεστ δημιουργικότητας. Αλλά ραβιόλι, παπαρδέλες, ταλιολίνι. Και ένα τελευταίο, έχουμε 10 μηχανές ζυμαρικών χειρός και 10 ηλεκτρικές. Οπότε σε κάθε πάγκο θα πεις ποιος μαγειρεύει με χειρός και ποιος με ηλεκτρική. Μάλιστα. Περιμένουμε να ακούσουμε τις αποφάσεις σου, Μαρία. Μάλιστα, σεφ. Ο Γιώργος θα μείνει πάνω, επειδή είναι στο κομμάτι της αλληλικής κουζίνας και πιστεύω ότι έχει μεγαλύτερη εμπειρία εδώ πέρα, οπότε θα τον αφήγω άλλη μια μέρα πάνω. Αφού κοιμήθηκα και λέω τι να κάνω αύριο για να μαγειρέψω. Και σκέφτηκα, το μόνο που περνάει από το χέρι μου είναι να φορέσω μια μπορντό μπλούζα και να έρθω να κάνω τον χαμελέοντα. Μην καταλάβει ότι δεν είμαι εγώ. Και να μου περάσει και μπορντό και να μου κατεβάσει. Είναι εβδομάδα πάνω Ιωαννίδη. Βάζεις μπροστά την Ιταλική κουζίνα. Εντάξει, σεφ, πράττω και λίγο την ομάδα μου. Λίγο. Άλλαξες τώρα. Λίγο τσάς. Εντάξει. Τσάς. Τσάς. Τσικ, τσακ και τσάς στην Κύπρο. Ναι, όνειρο ζώο, τσάς. Πα. Αυτό είναι τώρα τι είναι αυτό. Ονείρο ζώο. Πα. Τσάς. Τσάς, ωραίο. Δεν έχουμε καταλάβει τι είναι όμως. Cringe θα το έλεγες. Όνειρο ζώο. Τσα. Yeah, baby. Το πρώτο ζευγάρι είναι ο Λευτέρης με τον Παντελή. Λευτέρης Παντελής. Ο Παντελής, το Λευτέρη, το έχει για βράσιμο. Δεν φοβάμαι κανέναν μαγειρικά. Μόνο τον εαυτό μου φοβάμαι. Εγώ μόνο μπορώ να με αυτοσαμποτάρω. Οπότε χαίρομαι που με βάζει με τον Παντελή, γιατί θεωρώ ότι είναι ένας από τους καλύτερους παίκτες του παιχνιδιού και μου αρέσει να μπαίνω σε τέτοιο challenge. Μόνο καλό μπορεί να μου κάνει έτσι. Ποιο από τα δύο? Πήγαινε μας πιο δύσκολα. Δυσκόλεψέ μας. Όχι, ποιο από τα δύο? Ρωτάς και τους δύο. Ναι. Άλλο. Όχι, άστο άλλο. Αυτά τα δύο. Ραβιόλι, να δυσκολευτούμε λίγο. Κλείσιμο. Ραβιόλι λέει ο Λευτέρης. Γέμιση. Άστο να δει. Τι θα κάνουμε, παρδέλες? Και εγώ ραβιόλι θα έλεγα. Okay. Παπαρδέλες. Στο Λευτέρη και στο Παντελή. Ευχαριστούμε. Οι μηχανές που πάνε. Το δύσκολο, δεν με νοιάζει. Είναι πιο εύκολο. Εντάξει. Ηλεκτρική, χειρός. Συγγνώμη, στον Λευτέρη έδωσες την ηλεκτρική. Και στον κριτικό. Ποια είναι η σκέψη πίσω από αυτό? Αφού είναι υπερκοπέλ, είναι ο Σούπερμα, όλα τα μπορεί. Θα κάνει έτσι, θα βγει πάστα. Υπερκοπέλ. Ούτε ραβιόλι, ούτε ηλεκτρική. Μου δώσει χειροκίνητη. Τώρα το λόγο δεν ξέρω, αλλά όπως μου αποκαλεί και αυτός είμαι το υπερκοπέλι, οπότε να πάρουν λίγο μπρος τα μπράτσα μου, η δύναμή μου. Επόμενο ζευγάρι. Λούκας. Ή Λουκάς με Νίκο. Δεν έχουμε κάτσει ποτέ μαζί. Το πιστεύω ότι ο Λουκάς ήταν μια ωραία ιδέα στο μυαλό μου εκείνη την ώρα, γιατί ένωσα την Κρήτη με την Κύπρο, βάσει αδέρφια. Αγαπάμε Κρήτη. Όνειρο ζώο, πάμε! Ο Νίκος μαζί με τον Λουκά. Θα πάρουν Σπαγέτι. ταλιολίνι. Ωραία. Μηχανές. Θα παίξω ηλεκτρική με Λούκα, γιατί χορεύει R&B. Ωραία. Και στον κριτικό μου παραδοσιακή. Μια χαρά. Χειρός. Οπότε, Μάριε, τρίτο ζευγάρι. Μαρία με Νίκο. Να σου πω ότι έχεις δώσει 1 και 1. Είναι 10 οι πάγκοι. Θα πρέπει να δώσεις 3, 3 και 4. Ακούμε, ζυμαρικό. Παπαρδέλες. Παπαρδέλες για τη Μαρία και τον Νίκο. Μηχανές. Ηλεκτρική στη Μαρία. Χειρός στον Νίκο. Όταν άκουσα ότι μου έδωσε παπαρδέλα και ηλεκτρική συσκευή, το μόνο που σκέφτηκα είναι θα τα πούμε στο σπίτι. Διαφορετικά ζευγάρια πάντως. Προς το παρόν. Μαρία, ήθελες χειρός. Είναι ό,τι ακριβώς δεν ήθελα. Και το ζυμαρικό και η μηχανή. Ήθελες χειρός και τι ζυμαρικό. Ραβιόλι. Μια χαρά. Πραγματική στήριξη από τον αρχηγό της μπριγάδας. Ραβιόλι, αυτό θέλω. Θα τα πούμε στο σπίτι. Όλοι αυτό θέλαμε. Ραβιόλι. Πανούλη, έλα, ωραίο ήταν. Όλοι αυτό θέλαμε.
Τώρα το έπιασα. Δεν το περίμενα. Μπράβο, Λευτέρη. Ήταν καλό, Λευτέρη, ήταν καλό. Πολύ καλό. Ευχαριστώ. Μέριλι. Δεν το κατάλαβα. Με Νέστορας. Αποκλείεται. Ας το πω μετά. Είσαι απαράδεκτος. Δεν θα σε ξεφορτωθώ και να θέλω. Τίποτα. Τι πες? Δεν μπορώ να σε ξεφορτωθώ, λέω, εδώ. Έχουν μαγειρέψει άλλες 2 φορές και είναι 1-1. Το συνολικό τους. Μάλιστα, σεφ. Μετράτε τα σκορ στο σπιτί. Το θυμάστε? 1-1 είστε, Μέριλιν, με τον Νέστορα. Αισιόδοξη για σήμερα. Θα δούμε. Νέστορα. Πολύ, πολύ αισιόδοξο. Πολύ, πάρα πολύ ωραία. Πηγαίνω με την πιπερίτσα να παίξουμε άλλο ένα μαγειρικό battle. Πάλι με τον Νέστορα, μια χαρά. Δεν έχω θέμα. Θα μαγειρέψουμε τον Νέστορα. Ταλιολίνη. Στα παιδιά. Νέστορα. Ταλιολίνη ο 4ος πάγκος. Χειρός ο Νέστορας. Ηλεκτρική Μέρη. Αχ, γιατί. Αχ, καλά. Κουπάκι. Θέλω λίγο. Θέλεις τέτοια? Παραδοσιακά, σεφ, δεν τα ξέρω τις συσκευές. Έλα ρε, το μόνο που δεν ήθελα ήταν το ταλιολίνι. Με το ραβιόλι είχα σκεφτεί έτσι και κάτι δημιουργικό. Και όταν μου λέει ταλιολίνι, λέω ωραία, θα κάνω μια νόστιμη μακαρονάδα. Ας μην πάω για το χιλιάρικο, ας μην πάω στα καλύτερα πιάτα. Ή τουλάχιστον και ας χάσω από τον πάγκο μου, ας μην ακούσω αρνητικά σχόλια. Μου πούνε ότι έχω κάνει κάτι νόστιμο και όχι τόσο δημιουργικό ίσως. Κλάσικο. Μία και μοναδική βραδιά απόψε στο Masterchef. Οι 2 τυπάρες που διαβάζουν ανελέητα με 3 καφέδες επί 4 δόσεις ο καθένας είναι ο Βασίλης και ο Άγγελος. Και χθες το είχαμε αυτό. Ναι. Το ίδιο είναι. Ναι. Πιτσοκόψη. Βασίλης Άγγελος, άσε. Αχάσει ο Άγγελος πάλι θα γίνει. Η Μπαρτσελώνα, φίλε, το δίνει το Βασίλη 2-10. Και τον Άγγελο 5 ευρώ στοιχήματα. Παίξτε τώρα. Κουμάρι με αυτούς τους 2. Ραβιόλι. Ηλεκτρική στο Βασίλη. Χειρός στον Άγγελο. Το λοιπόν. Πάμε για το Αποέλ Ανόρθωση τώρα. Τώρα πάμε από Ανόρθωση. Ναι. Τίγρης με Κλέο. Τι λέω. Άλλο τέρμπι, ωραία. Μου ήρθε τώρα αυτό. Ναι. Θεωρώ ότι τα ζευγάρια ήταν αναμενόμενα όσον αφορά τις χθεσινές του επιλογές και όσο έχω αποκωδικοποιήσει το σκεπτικό του Μάριου. Πρόσεξε τι ζυμαρικό θα του ζητήσεις. Ραβιόλι. Έλα μωρέ, τι ραβιόλι, χθες έκανες. Ραβιόλι. Κάποια στοχευμένα ζευγάρια, εγώ με τον Τίγρη ας πούμε, η Μέριλιν με τον Νέστορα, επίσης ήταν ένα σίγουρο ζευγάρι, το οποίο αυτό το πασπάλισε με... Έχουν ένα ντέρμπι, οπότε πρέπει λίγο να το ξαναβρούνε, οκ. Θεωρώ πως αν μαγείρευες με κάποιον από την απέναντι μπριγάδα που δεν είστε τόσο φίλοι στο σπίτι, θεωρώ ότι είσαι πιο δυναμικός. Το Αποέλ Ανόρθωση θα παίξει με Ταλιολίνη. Τι Ταλιολίνη ρε Μάριο. Του είπα να μου δώσει το ραβιόλι γιατί έχω πολύ δυνατή ιδέα και ήθελα να στοχεύσω το χιλιάρικο σήμερα. Επέλεξε να μου δώσει Ταλιολίνη. Και ηλεκτρική Ο Τίγρης και ο Πάθυρας θα πάρει χειροκίνητη. Έλα μωρέ Μάρια, τι Ταλιολίνη. Ο Κλέο ακόμα κλαίει. Ακόμα κλαίει. Το ακούω στα αυτιά μου, Μάριε. Μάριε. Τρίτο Ταλιολίνη, ένα σου έχει μείνει, έτσι. Τέλεια. Ωραία. Αν θέλεις τα 4 να είναι από το Ταλιολίνη. ΠΑΟΚ Άρης. ΠΑΟΚ Άρης. Νόρα με Μέρη. Νόρα Μέρη. Δεν είμαι Άρης. Δεν είμαι Άρης, είμαι Όχι, ΠΑΟΚ. εντάξει, το λέμε λίγο τώρα, ναι, μια χαρά. Νόρα, Μέρη. Ακούμε, τι δίνουμε. Παπαρδέλες. Παπαρδέλες, Νόρα με Μέρη. Και. Μηχανές. Ηλεκτρική στην ώρα. Ηλεκτρική η Νόρα. Χειροκίνητη. Χειροκίνητη η Μέρη. Πάλι παπαρδέλες σήμερα. Δεν πειράζει. Και σήμερα παπαρδέλες. Θα τελειώσω το πιάτο που δεν τελείωσα χθες. Απλά. Τώρα έχουμε τη δικηγόρο, τη Μένη και την λογίστρια. Ποια είναι η δικηγόρος και η λογίστρια. Η Βάσο και η Χριστιανά. Ελάτε. Γραμματέας, ό,τι θέλετε. Χρειαζόμαστε να δώσουμε 2 τουλάχιστον ραβιόλι και ένα από ό,τι θέλεις. Δηλαδή μπορεί να είναι και το τρίτο ραβιόλι, Ένα ραβιόλι έχει δώσει. Ναι, μόνο ένα. Τρία ραβιόλι να γουστάρουμε. Ραβιόλι. Ραβιόλι έχει πελμένη, μην κάνεις πελμένη ο άλλος. Όχι, ρε μου. Βάσο Χριστιανά, το ίδιο ζευγάρι. Με χαλάσει το σέρι. Και εδώ 1-1. Και πάμε. Τι δίνουμε. Ραβιόλι.
Ραβιόλι για τη Βάσο και τη Χριστιανά. Από τον εξοπλισμό. Ηλεκτρική στη Βάσο. Ηλεκτρική στη Βάσο. Χειρός στην Χριστιανά. Μαγειρεύω μαζί με την Άννα μου. Το κοριτσάκι μου είναι αυτό και στο σπίτι. Είναι ωραία να μαγειρεύεις με ένα άτομο που γουστάρεις κιόλας. Θάνο με Φίλιππο κάνω. Θάνος Φίλιππος. Έχουμε ήδη μάθει με αυτή την τελευταία επιλογή τον δικό σου αντίπαλο. Θα μας πεις μετά γιατί. Πάμε πρώτα να δώσουμε στα παιδιά ζυμαρικό. Ραβιόλι. Όχι. Ταλιολίνη. Ο Θάνος με το Φίλιππο. Εξοπλισμός. Ηλεκτρική, χειροκίνητη. Τα ίδια, ηλεκτρική από την Μπορντό πλευρά, χειροκίνητη από τους Γκρι. Και πάμε, κλείνουμε με το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, το δικό μας. Λοιπόν. Θέλω το Σωτήρι. Θέλω να κάνεις σκιατάρα. Ανυπομονώ. Κι εγώ. Έλα Σωτήρι, κατέβα. Έλα Σωτήρι, κάτω. Το άναψα πάλι τη φλόγα. Μαγειρική, αυτό είναι. Να ανάβεις. Για να γινόμαστε όλοι καλύτεροι. Από εδώ νομίζω ότι η μόνη επιλογή που έχει μείνει είναι το ραβιόλι, έτσι. Είμαστε εντάξει με αυτό, Σωτήρι? Ναι, σεφ, αυτό Είμαστε που ήθελα. εντάξει, Μάριε? Ναι, σεφ. Τι θα κρατήσεις για τον εαυτό σου, χειροκίνητη ή ηλεκτρική? Χειροκίνητη. Αχα. Και ηλεκτρική στο Σωτήρι. Ναι. Σε όλους τους Μπορντό έχεις δώσει ηλεκτρική. Πάρτε ηλεκτρική, Βασίλη, Νόρα, Βασιλική, Τίγρης, όλοι πήρανε τα ηλεκτρικά. Έπαιζε ανέντες πάσες, ξέρεις, R&B πίσω του. Και φτάνοντας στο τέλος λες, εντάξει, εγώ χειροκίνητη. Γιατί? Οδηγάω με ταχύτητες. Οδηγάει με ταχύτητες. Ένα χειροκρότημα για τον Μάριο που οδηγάει με ταχύτητες. Ευχαριστούμε κάτι άλλο το Μάριο. Μια χαρά. Παρακαλούμε. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε. Πάμε, φαγγελάκι. Να φέρουμε την Κρήτη σήμερα. Τα ζευγάρια σχηματίστηκαν, τα ζητούμενα δόθηκαν, οι μηχανές μοιράστηκαν και ο χρόνος που θα έχετε θα είναι 45 δώστε. 30 λεπτά. 60 λεπτά. Πίστευα με το έτοιμο ζυμάρι θα μας δώσουν τίποτα στο 45 λεπτό, 40 λεπτό. Θα ήταν ένα challenge για τους υπόλοιπους και θεωρώ ότι θα είχαμε ένα προβάδισμα εγώ και οι φίλοι μου που έχουμε κάνει τα ιδιαίτερα με τον Γιώργο Τωρίγα. Λοιπόν, στη διάθεσή σας θα έχετε όπως πάντα και τα βασικά υλικά του πάγκου και για τα υπόλοιπα υλικά που θα χρειαστείτε θα έχετε και 10 λεπτά στην αποθήκη τροφίμων. Τι ζητάμε από εσάς? Όμορφα, νόστιμα, έξυπνα, δημιουργικά πιάτα. Είμαστε έτοιμοι? Ναι, σεφ. Ο χρόνος για την αποθήκη ξεκινάει τώρα.